Καλησπέρα. Έχω πολλούς φίλους Έλληνες που μου ρωτάνε το γιατί είναι ακόμα τόσο αγαπημένος ο Μουσταφά Κεμάλ Ατατούρκ στη Τουρκία. Η μεγάλη αγάπη και σεβασμός για τον Μουσταφά Κεμάλ Ατατούρκ σε μεγαλύτερο βαθμό έχει να κάνει με έναν άλλο πόλεμο. Αυτός ο πόλεμος είναι ο πόλεμος, ο αγώνας μεταξύ θρησκευτικού φονταμενταλισμού και της προόδου. Ο Μουσταφά Κεμάλ Ατατούρκ, μετά από την ίδρυση της τουρκικής δημοκρατίας, έχει κάνει την επιλογή για την κοσμικότητα όχι μόνο μία φορά, αλλά πολλές φορές σε πολλές ενέργειες. Πολλοί άνθρωποι αγαπάνε τον Ατατούρκ επειδή πιστεύουν ότι αυτός μας έχει οθήσει προς την νεωτερικότητα, προς το να είμαστε μια κοινωνία που δεν ισχύουν τα θρησκευτικά δόγματα και οι άνθρωποι, τα άτομα, είναι ελεύθεροι να κάνουν τις δικές τους επιλογές και η θρησκεία δεν έπρεπε να έχει ισχύ και κύρος πάνω στην δημόσια ζωή. Σήμερα αυτό αμφισβητείται και συζητιέται. Και οι αμαλιστικές ενέργειες δεν έχουν παραμείνει έτσι όπως ήταν για μεγάλο διάστημα. Από τα 1950 και μετά, αφού ο αντικομμουνισμός χρειάστηκε την θρησκεία κατά το ψυχροπόλεμο, η θρησκεία κάπως επανήρθε στην δημόσια ζωή με διάφορους τρόπους. Μετά από το πραξικόπημα του 1980, η θρησκεία απέκτησε ακόμα μεγαλύτερο ρόλο στη δημόσια ζωή της Τουρκίας και με την κυβέρνηση που έχουμε από το 2002 και μετά, η κοσμικότητα αμφισβητείται σοβαρά στη Τουρκία. Και αυτό είναι ο βασικός λόγος για τον οποίο ο Μουσταφά Κεμάλ Ατατούρκ είναι ακόμα πιο δημοφιλής. Πάρα πολλοί άνθρωποι θεωρούν ότι η θρησκεία, ειδικά στην μορφή που έχει σήμερα στην Μέση Ανατολή, είναι σκοτεινό και ο Μουσταφά Κεμάλ Ατατούρκ προσωπικά έχει προσπαθήσει να οθήσει τη χώρα μας μακριά από αυτό το σημείο και θεωρούν ότι λόγω των συμφερόντων κάποιων πολιτικών και κάποιων καπιταλιστών και κάποιων μεγάλων δυνάμεων, η Τουρκία έχει χάσει αυτή την πορεία. Εδώ και τουλάχιστον 2 δεκαετίες, ο Μουσταφά Κεμάλ Ατατούρκ είναι ένα σύμβολο μιας εναλλακτικής πορείας που μπορεί η Τουρκία να πάρει ή θα μπορούσε να έχει πάρει. Και οι άνθρωποι που φοράνε τις εικόνες του δίνουν ένα νόημα προς τα εσωτερικά πολιτικά της Τουρκίας, προσπαθούν να δείξουν σε ποια πλευρά ανήκουν στην μάχη γύρω της κοσμικότητας της Τουρκίας.